Θα συνεχίσουμε δίνοντας το λόγο στην κυρία Μαρία Αλεξίου να μας μιλήσει επίσης για τη βιώσιμη κατασκευή. Χαίρετε και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την ευκαιρία. Δεν μιλάμε για ένα θέμα που δεν μας έχει απασχολήσει τα τελευταία 30 χρόνια. Λυπάμαι που θα το πω, αλλά μιλάμε για βιωσιμότητα από το 1987. Ήταν η πρώτη φορά που είδαμε αυτή την ανάγκη μέσα στις διεθνείς και στις επιστημονικές μελέτες. Από τότε λέγαμε ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να λειτουργούμε με το ίδιο σκεπτικό που λειτουργούσαμε στην λεγόμενη βιομηχανική επανάσταση. Ποιος ήταν το σκεπτικό μας τότε? Μαζική παραγωγή, μαζική κατανάλωση. Πάνω σε αυτό δομήθηκε ο δυτικός κόσμος και πάνω σε αυτό δομήθηκε και το business model που γνωρίζουμε και έχουμε δοκιμάσει μέχρι στιγμής. Τώρα πάμε να μιλήσουμε για κάτι όμως τελείως διαφορετικό. Γιατί από την ώρα που μπαίνει η βιωσιμότητα μέσα στην οπτική μας, αλλάζουν τα πάντα. Και αυτό δεν έχουμε ακόμα αποδεχτεί ή δεν έχουμε κατανοήσει. Άρα θα σας μιλήσω για το τι πραγματικά αλλάζει και το τι πάμε να κάνουμε από εδώ και στο εξής, όταν πάμε να σχεδιάσουμε πια τη λειτουργία μας, είτε σαν μονάδα επιχείρηση, είτε σαν ένας χώρος λειτουργίας, παραγωγής, κατασκευές, με μία νέα οπτική. Από το 2000 περίπου, που καταλάβαμε ότι η παγκοσμιοποίηση είναι μια πραγματικότητα και που σημαίνει ότι και ο ανταγωνισμός μέσα στο παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον είναι μια πραγματικότητα, αρχίσαμε να ξανασυζητάμε για το πόσο αυτό γίνεται με κάποιους βασικούς κανόνες που είναι κοινοί. Προηγουμένως είδατε τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης που έχει θέσει ο ΙΕ από το 2015. Γιατί είναι σημαντική αυτή η στόχη βιώσιμης ανάπτυξης? Γιατί είναι κοινοί. Αφορούν και τους Κινέζους και τους Έλληνες. Αφορούν και όλη την Ευρώπη και όλο τον κόσμο. Είναι δυνατόν να έχουμε μια παγκόσμια οικονομία χωρίς κοινούς κανόνες? Στην αρχή θεωρήσαμε ότι είναι δυνατόν. Με αυτή τη λογική, η εταιρική κοινωνική ευθύνη, το λεγόμενο CSR, ξεκίνησε να είναι μια προσπάθεια να είμαστε αυτοδεσμευμένοι σε κάποιους κανόνες, όπου η λήψη των αποφάσεών μας για τη λειτουργία μας επιχειρηματικά θα λάμβανε υπόψη της όχι το άμεσο βραχυπρόθεσμο κέρδος, που είναι το παραδοσιακό μοντέλο που πάντα σκεφτόμαστε, τι θα κερδίσω εγώ πουλώντας αυτά, αλλά και το μακροπρόθεσμο κέρδος, γιατί περί αυτού πρόκειται. Και στη βιωσιμότητα ο στόχος είναι το κέρδος, αλλά με μια άλλη διάσταση. Με τη διάσταση της μοιραζόμενης αξίας. Το κέρδος δεν είναι κάτι, λοιπόν, το οποίο μια δραστηριότητα πρέπει να επιδιώκει βλέποντας μόνο το προσδοκόμενο όφελος εδώ και τώρα. Πρέπει να λαμβάνει υπόψη και το πώς παράγεται και το αν τελικά παράγεται δημιουργώντας τελικά αξία ή καταστρέφοντας αξία. Αυτό αλλάζει όταν μιλάμε για βιώσιμα επιχειρηματικά μοντέλα. Στα παραδοσιακά μοντέλα αυτός ο τρόπος σκέψης δεν υπάρχει. Στα βιώσιμα επιχειρηματικά μοντέλα η κάθε απόφαση που παίρνουμε επιχειρηματικά πρέπει να φιλτράρεται με τη λογική όχι μόνο τι κερδίζω εδώ και τώρα, αλλά και τι θα είναι οι επιπτώσεις αύριο. Ποιες θα είναι οι επιπτώσεις για μένα σαν επιχείρηση, ποιες θα είναι οι επιπτώσεις για τον πελάτη μου, γιατί θέλω τον πελάτη για να μπορώ να υπάρχω και αύριο και να είμαι βιώσιμος, αλλά και ποιες θα είναι τελικά οι επιπτώσεις για το ευρύτερο περιβάλλον, γιατί και αυτό θα με επηρεάσει για να υπάρχω και αύριο. Αυτό έχουμε συνειδητοποιήσει σήμερα, γι' αυτό και περνάμε σε ένα νέο επιχειρηματικό μοντέλο και αυτό προδιαγράφεται πια με νομοθεσία, γιατί μετά από 30 χρόνια που το συζητάμε, καταλάβαμε ότι δεν θα γίνει μόνο του. Δεν θα γίνει γιατί υπάρχουν κάποιοι φωτεινοί ηγέτες και μες στον επιχειρηματικό κόσμο και προχωράνε σε αυτή τη διαδρομή μόνοι τους, χωρίς να τους το επιβάλλει νομοθεσία. Αυτό που ξέρουμε σήμερα είναι ότι στην Ευρώπη, παραδείγματος χάρη, από τις 16.000 επιχειρήσεις που ήταν υποχρεωμένες από το 2014 να δημοσιοποιούν τα στοιχεία που είπε ο κύριος προηγουμένως, μόλις το 10% το κάνει. Και είναι νόμος. Μόνο το 10% συμμορφώνεται. Αν λοιπόν υπάρχουν νόμοι και δεν συμμορφωνόμαστε, αυτή η αλλαγή που επιδιώκουμε, υποτίθεται όλοι, δεν πρόκειται να συμβεί. Έτσι λοιπόν έχουμε περάσει σε αυτό το
επιδιωκόμενο αποτέλεσμα. Οι επιχειρήσεις οφείλουν να στραφούν, να δημιουργήσουν πια τον εαυτό τους κάτω από καινούριους όρους. Και εδώ, όπως βλέπετε, στη ζυγαριά, σε αυτό που πρέπει να κάνω SWOT ανάλυσης, υπάρχει το do less harm, που σημαίνει ότι αν χρησιμοποιώ χρώματα τα οποία έχουν μέσα τοξικές ύλες που πηγαίνουν στο νερό, πρέπει αυτά τα χρώματα να τα καταργήσω. Δεν μπορώ να συνεχίσω να παράγω και να χρησιμοποιώ χρώματα τα οποία έχουν τοξικές επιπτώσεις στο περιβάλλον. Αυτό σημαίνει do less harm. Και αυτό πρέπει να εξαλειφθεί. Καθόλου harm. Όχι λιγότερο harm, καθόλου. Τι άλλο πρέπει να κάνω? Do more good. Αλλά μπορώ να κάνω περισσότερο καλό και καθόλου harm αν δεν έχω καινοτομία και καινοτομικές λύσεις? Ποιος μπορεί να το κάνει αυτό? Κανένας. Η καινοτομία, λοιπόν, είναι συστατικό της βιωσιμότητας πια. Και το αποτέλεσμα ποιο είναι? Η αρτιότητα του προϊόντος, που δεν είναι πια το προϊόν μου, το μαζικό, που μου φέρνει το χρήμα και την αξία σε βάθος χρόνου, άρα με κάνει βιώσιμο. Είναι η καταλληλότητα του προϊόντος για το σκοπό που ικανοποιεί, που κάνει τη δικιά μου παραγόμενη αξία κατάλληλη για αυτόν τον κόσμο και κάνει και εμένα σαν επιχείρηση βιώσιμη. Τι λένε τα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Λένε ότι μέχρι τώρα παραπονιόμασταν γιατί δεν είχαμε ορίσει το τι πρέπει να κάνει ο κάθε κλάδος. Έρχεται η Ευρωπαϊκή Επιτροπή μέσα από μια νέα νομοθεσία και το ορίζει με πρότυπα. Κάθε κλάδος θα έχει τα δικά του πρότυπα. Και μέχρι πότε θα πρέπει να εφαρμοστούν όλα αυτά τα οποία πλέον θα γραφτούν στην νομοθεσία από όλους μας? Για όλες τις μεγάλες επιχειρήσεις που είναι εισηγμένες και έχουν σήμερα πάνω από 500 άτομα, το deadline είναι το 2024. Γιατί? Γιατί από το 2025 και μετά θα οφείλουν όλες οι επιχειρήσεις αυτές να δημοσιοποιούν στοιχεία με βάση το ευρωπαϊκό πρότυπο σχετικά με το πώς αλλάζουν το επιχειρηματικό τους μοντέλο. Αυτό θα περιγράφεται στους απολογισμούς. Δεν θα λέμε στους απολογισμούς αυτά που πολλές εταιρείες λένε σήμερα, τι καλοί που είμαστε και τι ωραίοι που φαινόμαστε. Θα λένε πώς έχω σχεδιάσει να αλλάξω το επιχειρηματικό μοντέλο, πώς επιτυγχάνω τους συγκεκριμένους στόχους και πώς θα καταστήσω την ύπαρξή μου βιώσιμη σε έναν κόσμο στο μέλλον που, ξαναλέω, δεν θα στηρίζεται στη μαζική παραγωγή και στη μαζική κατανάλωση, θα στηρίζεται στη βιώσιμη και υπεύθυνη παραγωγή και κατανάλωση. Και όποιος πει ότι εγώ είμαι μικρομεσαίος και δεν με πιάνει, πιάνει μόνο αυτές που είναι εισηγμένες και έχουν και πάνω από 500 άτομα. Δεν ισχύει, διότι αυτό το πλαίσιο, το ευρωπαϊκό τουλάχιστον, θα επεκταθεί μέχρι το 2027 σε όλες τις επιχειρήσεις που έχουν πάνω από 50 άτομα, άρα έχουν impact στην αγορά, έχουν επίδραση στην αγορά, και επίσης σε όλες τις εταιρείες που προμηθεύουν την ευρωπαϊκή αγορά, άρα σε όσους φέρνουν υλικά από άλλες χώρες τρίτες ή παρέχουν υπηρεσίες από τρίτες χώρες στην ευρωπαϊκή αγορά. Το περιεχόμενο τώρα του προτύπου, το βασικό, βλέπετε ότι έχει κοινά περιεχόμενα στη βασική του περιοχή για όλους και από κάτω λέει sector specific layer. Εκεί ο κάθε κλάδος, ανάλογα με το πού λειτουργεί και ποια είναι τα σημεία που κάνει κακό και καταστρέφει αξία, είτε καταστρέφω τις πηγές του νερού, είτε καταστρέφω τον αέρα, σημαίνει καταστρέφω αξία. Αξία που δεν μπορώ να αναπληρώσω. Και από εκεί και πέρα, εγώ πρέπει να επικεντρωθώ σαν εταιρεία στο τετράπτυχο που λέει πώς θα σταματήσω να καταστρέφω αξία, πώς θα δημιουργήσω περισσότερη αξία με αυτό που κάνω και πώς φυσικά θα βρω καινοτόμες λύσεις να λύσω τα ζητήματα, γιατί ο πληθυσμός της γης, ξέρετε όλοι ότι αυξάνεται. Και έτσι δεν είναι μόνο το well-being που πρέπει να σκεφτούμε. Πρώτα πρέπει να σκεφτούμε αυτό που λέμε affordable housing. Και affordable housing, δηλαδή στέγη που να είναι προσιτή, φθηνή και να παρέχει τις συνθήκες διαβίωσης σε όλους τους πολίτες, πρέπει να είναι το πρώτο μέλημα και πρωταρχικό. Γιατί αλλιώς φυσικά πηγαίνουμε σε μη βιώσιμες λύσεις. Το Ελληνικό Δίκτυο για την Εταιρική Κοινωνική Ευθύνη, επειδή πολλά χρόνια τώρα λέει ότι όλα αυτά καμιά επιχείρηση δεν μπορεί να τα κάνει μόνη της.
όσο μεγάλη και όσο δυνατή κι αν είναι, και αυτό τουλάχιστον στα χρόνια που έχω ζήσει με τον Τιτάνα το έχω βιώσει. Πρέπει να αλλάξουμε μαζί. Μαζί με τους προμηθευτές μας, μαζί με τους πελάτες μας. Και έτσι κάθε μία εταιρεία έρχεται εδώ και πρέπει να βρει τους συμμάχους για να γίνει αυτή η αλλαγή και να χτίσει πάνω σε κοινές αντιλήψεις. Σαν δίκτυο, λοιπόν, σας καλούμε όλους να συμμετέχετε σε αυτό το πρόγραμμα που εμείς έχουμε σχεδιάσει για τα επόμενα 3 χρόνια, που ουσιαστικά στη δομή ενός εργαστηρίου καλούμε τις επιχειρήσεις να καταλάβουν τι αλλάζει, να δούνε τα κλαδικά θέματα η κάθε μία, γιατί είναι διαφορετικά για τον κάθε κλάδο τα θέματα που πρέπει να θέσει σαν προτεραιότητα τα επόμενα χρόνια. Και να δουλέψουμε μαζί πάνω στις λύσεις. Σε πολλούς τομείς οι λύσεις πρέπει να είναι καινοτομία. Πρέπει να ανακαλύψουμε ξανά το πώς θα λειτουργήσουμε και θα είμαστε βιώσιμοι στο μέλλον. Δεν θέλω να συνεχίσω για να μην σας κουράζω, νομίζω ότι ίσως έχει λήξει ο χρόνος μου, αλλά νομίζω ότι η σημερινή εκδήλωση δίνει το έδαφος για μια τέτοια συζήτηση ουσιαστικά για το πώς μέσα στον κλάδο μας και διακλαδικά θα χτίσουμε αυτά τα βιώσιμα επιχειρηματικά μοντέλα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κι εμείς.